Αποστόλη, τι πετάμε? Vacuum bag πτέρυγα, ταχύτητος με 6 στοιχεία λίπο. Το βιντεάκι που όλοι περιμέναμε. Εισερχόμενη ισχύ σε 950 watts. Wow. Περίμενε, έλα εδώ, περίμενε. Κυνήγα το πουλί. Περίμενε ρε, κοιμία εδώ πέρα μπροστά για να μην μπαίνει Για να μην μπαίνει ο αέρας, ρε. Έλα εδώ. Περίμενε ρε. Έλα εδώ. Σήμερα είναι δικό σας μέχρι πρωίας. Όχι ρε, θέλω να παίρνει αέρα ρε Παλαβέ. Βρε, θα του πάρει τον αέρα και θα τον πετάει από πίσω. Θα σου τον πειράζει καλύτερα. Ας να βάλω και ένα αυτό εδώ. Ναι, μην περνάει το σκίσει όλα. Εντάξει. Ναι ρε, αυτό δεν είναι. Δεν θα δικαιούμαι στο άλλο το μουτάρι, τι έλεγε. Εσύ άλλη πτέρυγα. Άνοιξε λίγο γκάζι. Αλέξη. Ναι, άνοιξε λίγο γκάζι. Και Λουκά. Λουκά, έλα πίσω. Δεξιά αριστερά, δεξιά αριστερά. Αριστερά. Πήγαμε. Δεξιά αριστερά. Άντε με το καλό. Είναι ακολούθα. Δώσε. Όχι είναι αποστόλη. Λουκά, έλα εδώ. Πίσω ρε. Πίσω. Yo baby. Δεν σε προλαβαίνω. Έλα, Άλεξ. Πού είναι ρε? Είναι καλά. Μπλε πτέρυγα σε μπλε φόντο. 200 ή παραπάνω. Παραπάνω ρε. Όχι στον κόσμο, Άλεξ. Προσπάθησε μπροστά. Ήρθε φρεναριστό, έτσι. Έτσι, χαλαρά. Παιδιά, δεν ξέρω αν θα σας πιάνω. Να βιώσει λίγο έτσι γλυκά. Πάρ και στον έξα. Σιγά σιγά. Άρε γκαζιάρι. Εδώ, άλλη ρε. Γιατί τσιρίζει, γιατί διαμαρτύρεται. Δεν σε πιάνω καν. Έλα σου, έλα σου. Να παίζουν τέτοια παιδιά, τα μην πολύ κάτω, να μην το Το βαρέλι ξανά. Πάιλον. Στρατόσφαιρα. Πού είναι ρε? Έλα, δικά σου. Ας να κρυώσει, ας να κρυώσει. Για την μπαταρία.
τρία πιο πολύ. Εγώ κλείνω, δεν μπορώ να ακολουθήσω. Σκέτο αυτό το τύρι. Δεν γίνεται. Πάμε να φτιάξουμε το Light King. Φιλιά στα μούτρα.